μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Τρίτη σήμερα, 21 Απριλίου του 2026, εμβληματική ημέρα για την ελληνική ιστορία και ο Δημήτρης νομίζω ότι αφιέρωσε την δική του εκπομπή στη σημερινή ημερομηνία. Έχουμε όμως και καλεσμένο. Καλησπέρα, Τατιάνα, καλησπέρα, Δημήτρη. Ο βουλευτής Κυκλάδων της Νέας Δημοκρατίας, ο κ. Μάρκος Καφούρος, βρίσκεται σήμερα εδώ κοντά μας και έχει να μας πει και ευχάριστα πράγματα και πολύ ωραίες πρωτοβουλίες. Για να δούμε λοιπόν πώς θα εξελιχθεί. Θέλετε να πάμε πρώτα στους χορηγούς αυτής εδώ της εκπομπής? Sando Wines. Περιμένεις απάντηση? Ναι, να πάμε. Sando Wines, φυσικά. Βρίσκεται καθημερινά κοντά μας όλο τον χρόνο. Ντάρτεμις, υποτοπία Ντάρτεμις από το 1892, αλλά και η Σαντορινιά που έχει επιστρέψει για τη σεζόν. Sando Wines, το μεγαλύτερο εινοποιείο του νησιού, χτισμένο πάνω στο φρύδι της καλντέρας. Οι εγκαταστάσεις της Sando περιλαμβάνουν το εινοποιείο, το εργοστάσιο επεξεργασίας για το ντοματάκι Pop Santorini και το κέντρο εινοτουρισμού. Το βαρυτικό εινοποιείο της Sando συγκαταλέγεται στις υπερσύγχρονες υποδομές στην Ελλάδα, ενώ το εργοστάσιο επεξεργασίας για το ντοματάκι Pop Santorini είναι το μοναδικό πλέον στο νησί. Το κέντρο εινοτουρισμού, με την εξαιρετική του τοποθεσία στο χωριό του Πύργου και τις εγκαταστάσεις φιλοξενίας, σας περιμένει για μια απολαυστική εινοποιητική γεύση. Το άρωμά της μεθυστικό, η γεύση της ξεχωριστή. Mastic D'Artemis, ένα μοναδικό προϊόν στον κόσμο με πιστοποιημένη μικρή παραγωγή σε αριθμημένα μπουκάλια και ιστορία 117 χρόνων. Χωνευτικό, σπάνιο, πολύτιμο. Το μόνο με 100% απόσταγμα φυσικής μαστίχας χείου που δεν συγκρίνεται και δεν αντιγράφεται. Mastic D'Artemis, θεϊκό νέκταρ της φύσης που σερβίρεται πάντα παγωμένο οποιαδήποτε στιγμή. Με την υπογραφή του Βλάση Φιλιππόπουλου. Ούζο D'Artemis Black. 100% η καρδιά του αποστάγματος από τη δεύτερη απόσταξη. Οι άριστες πρώτες ύλες και η μυστική συνταγή το κάνουν μοναδικό. Απολαύστε το μαύρο ούζο. Με πιστοποιημένη ποσότητα αριθμημένων φιαλών. Ούζο D'Artemis Black. Διπλή απόσταξη για διπλή απόλαυση. Έτσι είναι το καθαρό ούζο. Με την υπογραφή του Βλάση Φιλιππόπουλου. Είναι Σαντορινιά. Είναι αυθεντική παραδοσιακή και μας προσφέρει τα πιο γευστικά πιάτα του νησιού. Ταβέρνα Σαντορινιά στην Καλντέρα. Με θέα το ηλιοβασίλεμα, απολαύστε σαντορινιά και κυκλαδίτικη κουζίνα μόνο με τοπικά προϊόντα και αγνά φρέσκα υλικά. Σε ένα φιλόξενο περιβάλλον με φιλική εξυπηρέτηση και με live ελληνικές βραδιές μετά τις 8. Ταβέρνα Σαντορινιά στην Καλντέρα Φυρών. Τηλέφωνο κρατήσεων 22860 22077. Ταβέρνα Σαντορινιά. Βγαλμένη από την παράδοση.
ξέρω αν θέλει ο Δημήτρης να κάνει το πρώτο σχόλιο της ημέρας ή να αφιερώσουμε την μέρα στον καλεσμένο μας, τον κύριο Καφούρο. Νομίζω ότι προέχει ο καλεσμένος μας, απλά επειδή είπες ότι έκανα αφιέρωμα και επειδή κάποιοι ενδεχομένως να θεωρήσουν ότι αυτό το αφιέρωμα, λοιπόν, ζωφερό αφιέρωμα είναι, ζωφερό αφιέρωμα, ζωφερή μέρα για την ελληνική δημοκρατία, για την ελληνική κοινωνία και για την Ελλάδα γενικότερα, γιατί μην ξεχνάμε ότι εκτός από τους 10.000 που συνελήφθησαν την πρώτη μέρα, καταλήξαμε σε τι, στο να χάσουμε το 40% της Κύπρου. Οπότε εδώ σταματώ, έχουμε τον βουλευτή κυκλάδων της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Καφούρο, έχει αρκετά θέματα να συζητήσει μαζί μας, να του θέσουμε και τα ερωτήματα. Καλώς ήρθατε, βουλευτά. Καλώς σας βρήκα. Καταρχάς σας ευχαριστώ θερμά για άλλη μια φορά να παραβρίσκομαι εδώ και να ανταλλάξουμε απόψεις και γνώμες. Θα ήθελα να ευχηθώ σε εσάς, στο σταθμό, στους τηλεθεατές και στους ακροατές μας. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Και βέβαια μια αναφορά για τον Παναγιώτη τον Μυτιληναίο. Μια χαρά είναι, να σου πω. Να του ευχηθώ από καρδιάς, ταχεία ανάρρωση και πολύ γρήγορη επιστροφή σε αυτό εδώ το έδρανο. Έτσι, η σκέψη μας είναι μαζί του και όλοι αυτό επιθυμούμε. Η θετική ενέργεια όλων μας θα τον βοηθήσει. Ακριβώς, να ευωδώσει. Όσο αφορά, Δημήτρη και αγαπητοί φίλοι, για την ημέρα, εγώ προσωπικά έχω να πω, είναι μια μαύρη επέτειος με 2 λέξεις, ποτέ ξανά. Ποτέ ξανά, πόσο σημαντικό. Πάρα πολύ. Να ξεκινήσουμε με τα ευχάριστα και μετά να σας δυσκολεύσουμε, κύριε Καφούρο, γιατί έρχεστε με μια πολύ ωραία πρωτοβουλία που έχει σκοπό να αγγίξει αρκετούς Σαντορινιούς και πολύ καλά θα κάνει. Ναι, και δεν είναι και πολύ γνωστή ακόμη, αλλά η παρουσία μου εδώ είναι για να επικοινωνηθεί και σας ευχαριστώ. Είστε άλλωστε, έχετε συμπεριληφθεί στους χορηγούς επικοινωνίας. Με έβαλα, αν δεν κάνω λάθος, στον 106. Εντάξει, το ίδιο είναι με το Βολκάνο TV για μας. Σας ευχαριστούμε και νομίζω ότι είναι... Αλλά κάντε την ερώτηση να... Λοιπόν, βλέπουμε φιλανθρωπικός αγώνας. Γνωρίζουμε όλοι για τον αγώνα κυπέλου που γίνεται με αμαξίδιο. Γίνεται τα τελευταία χρόνια στο νησί της Σαντορίνης. Όμως αυτή τη φορά μαθαίνουμε ότι κάτι το ενισχύει. Και αυτό το κάτι έρχεται από τη Βουλή. Με δική σας πρωτοβουλία, λοιπόν, τι ξεκινάει αυτή τη φορά? Ακριβώς. Εδώ και πολύ καιρό υπήρχε μια πρωτοβουλία να κατεβάσω την ομάδα της Βουλής και για την ακρίβεια δεν είναι αμιγώς ομάδα βουλευτών, αλλά είναι μια μεικτή δημοσιογράφων και βουλευτών, μελών του Ελληνικού Κοινοβουλίου, όπου σε πολύ τακτικά χρονικά διαστήματα παρευρίσκονται στην περιφέρεια, ανά την Ελλάδα, σε πολλές πόλεις και δίνουν έναν αγώνα φιλανθρωπικού χαρακτήρα. Η επιλογή τώρα της συγκεκριμένης ημερομηνίας, γιατί ο αγώνας ο ποδοσφαιρικός θα γίνει στις 24 του Απρίλη, στις 6 ώρα το απόγευμα, στο γήπεδο του Πανθηρέκου, έρχεται να κουμπώσει με μία άλλη πρωτοβουλία εξαιρετική που γίνεται τα τελευταία χρόνια στο νησί μας και μας κάνει υπερήφανους. Είναι η διεξαγωγή του τελικού αγώνα κυπέλου αθλητών με αμαξίδιο, όπου θα γίνει την επόμενη μέρα στις 25 του μηνός, και είναι και η γιορτή μου, που θα γίνει στο κλειστό του Δάπος. Οπότε νομίζω ότι κόλλαγε πάρα πολύ να υπάρξει ένα διήμερο με φιλανθρωπικό σκοπό. Και φυσικά να ενισχυθεί και το 26ο κύπελο Ελλάδας με αυτόν τον τρόπο. Ακριβώς. Μέσα από τα όποια έσοδα θα υπάρχει ένα κουτί όπου ο κάθε φίλαθλος θα μπορεί να βάλει αυτό που αυτός νομίζει. Τα έσοδα θα διατεθούν στην Ομοσπονδία Καλαθοσφαίρισης με αμαξίδιο για την διοργάνωση του τελικού ή και για τις άλλες ενδεχομένως ανάγκες. Όμως, επειδή αυτή η πρωτοβουλία του να συμμετάσχουν βουλευτές πάντοτε πρέπει να υπάρχει και η έγκριση και η αιγίδα της Προεδρίας της Βουλής, κατόπιν του σχετικού αιτήματος που έκανα ως πολιτικό γραφείο Μάρκου Καφούρου για να πάρουμε την έγκριση και την αιγίδα, είχα ένα πολύ ευχάριστο τηλέφωνο από τον πρόεδρο της Βουλής, τον Νικήτα τον Κακλαμάνη, ο οποίος παρεπιπτόντως εδώ πρέπει να τονίσουμε ότι είναι ένας δικός μας άνθρωπος ο πρόεδρος της Βουλής, είναι ένας Κυκλαδίτης με καταγωγή από την Άνδρο που υπεραγαπά τα νησιά, όπου μου είπε και ποια άλλη φιλανθρωπική δραστηριότητα ενδεχομένως θα μπορούσαμε να στεγάσουμε κάτω από αυτό το γεγονός. Και αμέσως βέβαια, χωρίς δεύτερη σκέψη, σκέφτηκα το πτωχοκομείο, το γυροκομείο μας στην έξω γωνιά, όπου
κατόπιν συνεννόησης με τον πατέρα Ιγνάτιο, μου έφτιαξε μια λίστα με κάποιες ανάγκες τις οποίες αποστήλαμε στην Προεδρία της Βουλής και χθες ή προχθές είχα την ευχάριστη είδηση ότι έχουμε μια έγκριση 5.000 ευρώ από την Βουλή, από την Προεδρία της Βουλής για την ενίσχυση ή για την απόκτηση των αναγκών του πτωχοκομείου μας. Άρα ήρθε ένα πολύ σημαντικό όφελος και... Πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά δεν είναι μόνο το ποσό, είναι το συμβολικό, είναι η έγνοια. Η κίνηση δίνει ένα πολύ μεγαλύτερο μήνυμα. Που να μην ξεχνάμε, και εδώ θέλω να κάνω, επιτρέψτε μου, μια μικρή παρένθεση για την τρίτη ηλικία και για τις πολύ μεγάλες ανάγκες που υπάρχουν σε αυτόν τον τομέα, όπου εδώ θα πρέπει να μας προβληματίσει και άλλη φορά έχω καταθέσει και έχω πει ότι κάποια στιγμή θα έρθω με μια πιο ολοκληρωμένη πρόταση, αλλά πρέπει να βοηθήσουν και οι καιροί και τα οικονομικά, όπου πρέπει να το δούμε λίγο πιο... Να δούμε την πολύ μεγάλη ανάγκη που υπάρχει σε αυτόν τον τομέα στο νησί της Σαντορίνης, αλλά και σε όλα τα νησιά των Κυκλάδων. Που καλό είναι την τρίτη ηλικία, μην τη θυμόμαστε μόνο στις γιορτές, αλλά γενικότερα στην καθημερινότητά της. Όχι όταν είναι να πάρουν τα εγγόνια, το χαρτζηλίκι και τον παππού. Πρέπει να είναι καθημερινή η έγνοια για την τρίτη ηλικία. Συμφωνώ απόλυτα. Τατιάνα. Ήθελα να σας ρωτήσω, κύριε Καφούρο, ποιοι βουλευτές θα συμμετέχουν σε αυτή την πρωτοβουλία? Από όλα τα κόμματα, να μην αναφέρουμε. Από όλα τα κόμματα. Ναι, να μην αναφέρουμε. Δεν είναι της Νέας Δημοκρατίας. Οι βουλευτές είμαστε όλοι μέλη του Κοινοβουλίου, είμαστε όλοι ισότιμοι, εισάξιοι. Δεν υπάρχει συμπολίτευση και αντιπολίτευση στον αθλητισμό. Είμαστε όλοι μία ομάδα. Θα κατεβούμε με την ίδια φανέλα και θα αλλάσουμε και πάσες. Και θα είστε βουλευτές εναντίον. Κύριε Πράσο, θα αλλάζουμε και πάσες και θα βάζουμε και γκολ. Βουλευτές και δημοσιογράφοι. Ελπίζω ότι θα βάλουμε γκολ. Οι ομάδες ποιες θα είναι, βουλευτές και δημοσιογράφοι? Η μεικτή δημοσιογράφων και βουλευτών με την ομάδα Παλεμάχων Σαντορίνης, την οποία έχει αναλάβει ως διοργανώτρια αρχή για ευνόητους λόγους ο Δήμος μας, έτσι. Έχω συνεννοηθεί με τον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Τζούρο, ο οποίος έχει ετοιμάσει μαζί με τους εθελοντές, να το πούμε έτσι, των Παλέμαχων, έχουν τακτοποιήσει το θέμα των διαιτησιών, το θέμα του γηπέδου, το θέμα των φανελών, των ασθενοφόρων, το οποίο ήταν μια τελευταία. Σημαντικό. Ήταν σημερινό αυτό που παρακάλεσα, εκτός από την ύπαρξη γιατρού, να υπάρχει και ένα ασθενοφόρο. Δεν πιστεύω ότι θα χρειαστεί, αλλά είναι... Κύριε Καφούρο, αν δεν κάνω λάθος, ένα είναι όλο και όλο το ασθενοφόρο. Έχει και το νοσοκομείο και το ΕΚΑΒ μας. Μπορεί να υπάρχουν προβλήματα υποστελέχωσης, που είναι ένα άλλο κομμάτι, ωστόσο υπάρχει και παρακάλεσα και προσωπικά ένα ασθενοφόρο να υπάρχει. Αχρίαστο να είναι, αλλά... Αυτοί που θα έρθουν να παίξουν αυτό το φιλανθρωπικό παιχνίδι, πιστεύετε ότι έχουν αρκετό χρόνο να δούνε και 5 πράγματα και να καταλάβουν λίγο τις ανάγκες της νησιωτικότητας? Γιατί όταν λέμε ότι ενισχύουμε τον 26ο τελικό κύπελλο Ελλάδας μπάσκετ με αμαξίδιο, μιλάμε για ανθρώπους που συναντούν δυσκολίες στην καθημερινότητά τους. Οι περισσότεροι από τους συναδέλφους μου, γιατί είναι ένα τριήμερο δύσκολο και σας το λέω, ήταν πολύ περισσότεροι να έρθουν, ωστόσο συμπίπτει με το τριήμερο ενός συμποσίου συνεδρίου που γίνεται στους Δελφούς, όπου συνήθως μαζεύει όλο τον πολιτικό κόσμο και πολλοί συνάδελφοί μου είναι ομιλητές ή τουλάχιστον θα το παρακολουθήσουν. Άρα είχα πολλές ακυρώσεις λόγω αυτού. Ωστόσο, σε αυτό το λίγο χρονικό διάστημα, γιατί δεν έρχονται οι άνθρωποι ούτε για διακοπές ούτε έχουν άπλετο χρόνο, θα έχουμε την δυνατότητα να βρεθούμε στο γήπεδο και σίγουρα το Σαββάτο το πρωί, και μπορούμε να είμαστε παρέα να καλύψουμε και εκεί, θα έχουν μία εμπειρία εινική, αμπελοεινική, που θα μας προσφέρει η Σαντογάνη στο ενοποιείο του συνεταιρισμού πάνω στην Ένωση, και εκεί θα έχω την δυνατότητα τουλάχιστον τα του πρωτογενή τομέα, τα οποία νομίζω ότι ξέρω καλά, να τους τα εκθέσω, οπότε τουλάχιστον θα πάρουν μια πτυχή των θεμάτων της Σαντορίνης, θα την γνωρίσουν από πρώτο χέρι. Δημήτρη. Δεν ξέρω, εγώ δεν ξέρω τι πρέπει να πω στον κύριο Μάρκο Καφούρο, γιατί λέει τα του πρωτογενούς τομέα τα γνωρίζω καλά και ξέρω ότι τα γνωρίζει καλύτερα από όλους. Τα της πολιτικής προστασίας επίσης τα γνωρίζει ξανά, και επειδή μπήκαμε στο επίκεντρο αυτό το διάστημα, το πολιτικό επίκεντρο με αυτά τα δύο ζητήματα, με τις μουσικές καρέκλες, δεν βλέπω να αξιοποιείται ο Μάρκος Καφούρος. Μπάλα ξέρετε, κύριε Καφούρο? Θα παίξετε στο Παναθηναϊκό? Ξέρετε ή θα μας Λοιπόν, δύο πραγματάκια. Ένα για την μπάλα και ένα για το υπονόμενο. Για την μπάλα, ξέρετε, είχα πολύ μεγάλη τρέλα, έτσι.
Γεννήθηκα, δεν το ξέρετε? Εγώ όχι. Ναι, είχα ιδιαίτερη τρέλα με την μπάλα από πολύ πολύ μικρός. Δεν έχει σημασία αυτό. Στο μικρό Παρίσι, το Βουρβούλο, πασίγνωστο. Ο Βουρβούλος άλλωστε φημίζεται ότι έβγαζε παιδιά που γνωρίζανε από μπάλα. Όσο για το σχόλιο, ξέρετε, στην πολιτική λείπει, αλλά νομίζω ότι πρέπει να είναι κανόνας ότι κρίτον του λαλήν το σιγάν, αγαπητέ Δημήτρη. Το καταλαβαίνω. Δεν επιμένω παραπάνω. Θα σε ρωτήσω τώρα λοιπόν, αγαπητέ βουλευτά, για μια πρωτοβουλία την οποία ανέλαβες, η οποία θα πρέπει να επαναλαμβάνεται και αναρωτιέμαι γιατί πρέπει να επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο, δηλαδή με την στελέχωση των δημοσίων δυνάμεων στα νησιά. Και αναφερόμαστε σε κρίσιμες δημόσιες δυνάμεις, όπως είναι η αστυνομία και το λιμενικό. Θα έλεγα και η πυροσβεστική μέσα, γιατί δεν είναι η πυροσβεστική στα νησιά μόνο για να σβήνει φωτία στα δάση, αλλά είναι και για διασώσεις κτλ. Εδώ λοιπόν αναλάβατε μια πρωτοβουλία και θέλω να ξέρω γιατί την αναλάβατε και αν έχετε κάποια προκαταρτική έστω απάντηση. Ναι. Θα το ξεκινήσω λίγο, βγαίνοντας λίγο πίσω, μια δεκαετία πριν, και να πω ότι απότοκο αυτού του δεκαετούς μνημονίου είναι και η λογική του μικρότερου κράτους με την έννοια λιγότερος προσλήψεις και γενικά αυτό που λέμε υποστελέχωση. Ωστόσο, για μένα που ζω, αναπνέω στην περιφέρεια και γνωρίζω πολύ καλά τα θέματα, η υποστελέχωση κυρίως και όχι μόνο των περιφερειακών υπηρεσιών θα έλεγα ότι δυναμητίζει την ύπαρξη ακόμα και αυτού του ίδιου του κράτους. Και κυρίως σε πολύ σημαντικού τομείς, όπως είναι η υγεία, όπως είναι η παιδεία, όπως είναι και η ασφάλεια. Η ερώτηση που μου κάνετε, αγαπητέ Δημήτρη, αφορά προφανώς την τελευταία κοινοβουλευτική μου παρέμβαση, όπου την ίδια μέρα και με αφορμή μια επιστολή του Δημάρχου Σύρου και Ερμούπολης, κατέθεσα δύο αναφορές προς τα αρμόδια Υπουργεία του Προστασίας του Πολίτη και του Ναυτιλίας και Νησιώτικης Πολιτικής για την υποστελέχωση, την ανάδειξη του προβλήματος της υποστελέχωσης αυτών των δύο κρίσιμων υπηρεσιών στα νησιά μας, πρωτίστως στις διευθύνσεις του νομού, στην Ερμούπολη, αλλά και σε όλα τα νησιά μας, και τους καλώ και τους παρακαλώ, αν θέλετε, για έναν καλύτερο προγραμματισμό, για μια όσο γίνεται πιο έγκαιρη στελέχωση των υπηρεσιών, καθώς πρόκειται για τομείς κρίσιμους που άπτεται της ασφάλειάς μας και μάλιστα εν ώψη της τουριστικής σεζόν που κακά τα ψέματα καθορίζουν και τη βιτρίνα, την εικόνα μας προς τους επισκέπτες ότι είμαστε ένας ασφαλής προορισμός, που αυτό είναι και το μεγάλο ζητούμενο για τους τουριστικούς προορισμούς. Πρώτα θα πρέπει να αποδείξουν αυτό και μετά όλα τα άλλα, την παροχή υπηρεσιών, της ποιότητας. Εδώ γύρεται όμως, κύριε Βουλευτά, και μου το έχουν πει αρκετοί άνθρωποι. Λέει, εντάξει, χαιρόμαστε που ο Μάρκος Καφούρος θέτει αυτό το ζήτημα, το οποίο αποδέχονται όλοι ότι έχουμε ένα έλλειμμα. Το οποίο, αν θέλετε να το πείτε διαχρονικό, να το πούμε διαχρονικό. Την άλλη πλευρά, και αυτό είναι και μια δική μου έτσι επισήμανση, ο Μάρκος Καφούρος είναι κυβερνητικός βουλευτής και λένε μα καλά, κυβερνητικός βουλευτής θα κάνει αυτή την ερώτηση, και προσπαθώ να τους μιλήσω για τη διάκριση των εξουσιών, ότι ο Καφούρος δεν έχει εκτελεστικές αρμοδιότητες. Δεν είναι υφυπουργός ή υπουργός πολιτικής προστασίας. Εσείς δεν αισθάνεστε μια μικρή αμηχανία όταν απευθύνεστε στους αρμόδιους υπουργούς του κόμματός σας, είτε είναι εκλεγμένοι, είτε είναι αριστείδιν επιλεγμένοι από τον Πρωθυπουργό, και να τους θέτετε τέτοια ζητήματα? Δεν νιώθετε ότι ίσως σας δημιουργεί και ένα πολιτικό ζήτημα, προσωπικό? Σίγουρα, αγαπητέ Δημήτρη, δεν είναι εύκολο ούτε και για μένα, όταν είσαι κυβερνητικός, να αναδεικνύεις με τόσο συχνότητα και τόσο σοβαρά θέματα. Όμως, έχεις απόλυτο δίκιο της διάκρισης μεταξύ της νομοθετικής και εκτελεστικής εξουσίας του Υπουργού, ο οποίος είναι ένα μέλος της κυβέρνησης, και του βουλευτή που ανήκει είναι μέλος του Κοινοβουλίου. Ο βουλευτής έχει δύο ρόλους, ειδικά ο κυβερνητικός. Πρώτον, να μεταφέρει το κυβερνητικό έργο
ενημερωτικά, καθοδηγητικά, πέστε το όπως θέλετε, προς τον κόσμο του, προς την βάση. Αλλά την ίδια ώρα, την ώρα που έρχεται σε επαφή εν προκειμένου με τον νησιώτη, πρέπει να παίρνει και τα ερεθίσματα, τις παρατηρήσεις, τα προβλήματα, αυτό ως δέχτης και να τα μεταφέρει προς τα πάνω. Μέσα στα πλαίσια του κοινοβουλευτικού μου ρόλου, εγώ μπορώ μόνο με δύο τρόπους. Με ερωτήσεις και με αναφορές. Είτε με επερώτηση, είτε με απλή ερώτηση γραπτή. Συνήθως προτιμάω για ευνόητους λόγους τις γραπτές ερωτήσεις, όπου σχεδόν στις περισσότερες παίρνω και μια απάντηση. Αλλά και εδώ είναι κάτι ίσως που ξενίζει, ξέρετε γιατί μέχρι τώρα δεν συνηθιζότανε. Και δεν συνηθιζόταν σε αυτό το εύρος από έναν κυβερνητικό βουλευτή, όπου όλα ήταν καλώς καμωμένα. Όμως η ευθύνη δική μου, αυτό μου υπαγορεύει και αυτό είναι το ορθόν, και το πολιτικό ορθόν και το κοινοβουλευτικό ορθόν. Και όπως βλέπετε πλέον όλο και περισσότεροι συνάδελφοι υιοθετούν αυτήν την πρακτική την οποία κάνω εγώ. Θα μου πείτε, μα γιατί υπάρχει και ο άλλος αντίλογος, μα εισακούγεστε? Να είστε σίγουρος ότι τίποτα δεν μένει χωρίς να έχει συνέπειες. Σαφώς και λαμβάνονται και γίνεται αυτό που είναι και ο αρχικός. Να αναδεικνύεις τα προβλήματα. Γιατί με το πες, επιτέλους... Εσείς αναδεικνύετε, τα παίρνουν υπόψη. Επιτέλους, θέλοντας και μη, τουλάχιστον το μαθαίνω. Δεν υπάρχει δικαιολογία ότι δεν ήξερα, δεν γνώριζα, δεν ενημερώθηκα. Τι απαντάτε όμως, κύριε Καφούρου, σε αυτούς που έχουν θέσει το ερώτημα προς εσάς? Βλέπετε τις δυσκολίες. Να πιάσουμε ένα παράδειγμα, το κομμάτι της παιδείας. Είχαμε κενά από την αρχή της χρονιάς στο κομμάτι των εκπαιδευτικών. Ψάχναμε λύσεις. Ακούσαμε και τη δική σας φωνή μέσα στη Βουλή να προσπαθείτε να τονίσετε το πόσο σημαντικό είναι να στελεχωθούν οι σχολικές μονάδες του νησιού. Παρ' όλα αυτά, σήμερα που μιλάμε 21 Απριλίου, εκπαιδευτικοί δεν έχουν έρθει στο νησί. Και το πρόβλημα της υποστελέχωσης συνεχίζει να υπάρχει. Λοιπόν, δύο σκέλη. Πρώτον, πετύχαμε αρκετά πραγματάκια για να είμαστε συνέχεια από πάνω. Μην ξεχνάμε την μοριοδότηση των μαθητών που πέρασε μέσα από μια χρονική διαδικασία δεδαλώδη, αλλά το επιτύχαμε στο μέγιστο βαθμό. Δεύτερον, αν θέλετε, με τα ΚΑΕΚ, το οποίο λειτουργήσε και είχε και επιτυχία και μάλιστα θα έλεγα ότι ήταν μια χαμένη ιστορία μέχρι τελευταία στιγμή. Άρα έγιναν αρκετά πράγματα. Φέτος ήταν μια χρονιά όπου παρουσιάστηκαν αρκετά κενά. Πάντοτε τα είχαμε. Το πιο σημαντικό για εδώ, για τη Σαντορίνη, γιατί σε όλα τα νησιά υπήρχαν, ήταν ότι είχαμε βασικό κενό στην 4η τάξη του Δημοτικού Σχολείου της Ίας, το οποίο ήταν εντελώς αυτό αδικαιολόγητο. Η όλη μας αυτή η προσπάθεια, πιστεύουμε, γιατί θα γίνουν πολύ πρόωρα τώρα και οι προσωπικές μας επαφές και παρεμβάσεις, ώστε το φθινόπωρο να μην έχουμε αντίστοιχα τέτοια προβλήματα, δηλαδή τουλάχιστον να προλάβουμε για την επόμενη χρονιά. Μαζέψαμε όσο μπορούσαμε τα προβλήματα της χρονιάς που προηγήθηκε, αλλά αυτό είναι και ένας οδηγός να τα μαζέψουμε για την επόμενη. Υπάρχει κάποιος στόχος που έχετε βάλει εσείς? Ακούμε κάποιοι ζητούν στεγαστική βοήθεια σαν επίδομο ουσιαστικά, κάποιοι βοηθούν καλύτερη μοριοδότηση. Είναι πολύ εύκολο να ζητάμε πράγματα που υπακούν στο θέλω μας, αλλά το θέμα είναι αν υπακούν στο μπορεί. Δηλαδή θέματα που έχουν οικονομική, αν θέλετε, επιβάρηση, δεν άπτεται ούτε του ίδιου του αρμόδιου Υπουργού εν προκειμένου παιδείας, αλλά θα πρέπει να έχει και την έγκριση του Υπουργείου Οικονομικών. Άρα εγώ δεν θα μπω σε μια τέτοια διαδικασία να πλειοδοτήσω για να φανώ καλός ή για να φανώ ενεργός. Θέλω να είμαι χρήσιμος, αναδεικνύοντας το πρόβλημα και κυρίως θέλω να προλάβω πράγματα που δεν έχουν οικονομικό κόστος. Άρα εσείς έχετε σκεφτεί τρόπους τους οποίους θέλετε να παρουσιάσετε στην κυβέρνηση πριν αν υπάρξει στο κενό. σωστότερος προγραμματισμός, νομίζω ότι μπορούν να γίνουν οι κινήσεις, γιατί κακά τα ψέματα, οι προσλήψεις στον δημόσιο τομέα και ειδικά στην παιδεία που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια, δεν έχουν γίνει τα τελευταία 15 χρόνια ποτέ. Έχει γίνει μια κοσμογονία και στην υγεία, όπου γίνεται πολύ, αν θέλετε, κουβέντα έχουν γίνει. Ωστόσο, άλλοι λόγοι δεν επιτρέπουν να φανεί. Όχι ότι λύθηκαν τα προβλήματα, μακριά από μένα τέτοιες. Γιατί δυστυχώς το πρόβλημα παραμένει, το βλέπουμε. Και κάθε μέρα ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Εμείς γι' αυτό παλεύουμε. Άρα, στο ερώτημα το αρχικό είναι, ευελπιστώ ότι εφέτος
θα έχουμε πολύ λιγότερα προβλήματα και εδώ είμαστε από νωρίς, από τον Μάη μήνα, από τώρα ήδη προετοιμαζόμαστε ο προγραμματισμός να είναι πιο ορθός και πιο ρεαλιστικός. Κύριε Καφούρο, να κάνω ερώτηση. Δημήτρη, θες να πεις κάτι? Λοιπόν, θέλω να αλλάξω λίγο θέμα. Θέλω να σας ρωτήσω για την φετινή τουριστική περίοδο, μιας και δοκιμάζεται, όπως καταλαβαίνετε, ο τουρισμός. Ποιες πρωτοβουλίες έχετε αναλάβει εσείς προσωπικά, ώστε να ξεπεραστούν, ας πούμε, διάφορα θέματα, ώστε να έρθουν εδώ περισσότεροι τουρίστες? Και μιλώ φυσικά για το 20άρικο της κρουαζιέρας, μιας και είδαμε και από τη Μύκονο διάφορα παράπονα, έτσι, να εκφράζονται από μόνιμους κατοίκους της Μυκόνου, ότι αυτό το 20άρικο γιατί το θέλουμε, ειδικά φέτος που είναι μια δύσκολη χρονιά και εμείς θέλουμε να μαζέψουμε, να συγκεντρώσουμε κόσμο εδώ πέρα. Τι έχετε κάνει εσείς γι' αυτό? Λοιπόν, δύο σκέλη. Το τι έχει γίνει και το πώς βλέπω την τουριστική χρονιά που είναι και το πιο ουσιαστικό. Εγώ είμαι σε μια συνεχή επαφή με τους φορείς των νησιών μας, με τους συλλόγους τους εμποροεπαγγελματίες, με τους ξενοδόχους και μάλιστα προχθές είχα μια συνέντευξη στο ραδιόφωνο, στο Δημοτικό Ραδιόφωνο της Θεσσαλονίκης και είχα μια πολύ στενή συνεργασία και με τους εμποροεπαγγελματίες της Πάρου, της Σαντορίνης, με την Ένωση Ξενοδόχων, με τον Αντώνη τον Παγώνη, για να είμαστε όλοι σε μια κοινή γραμμή. Έχουν προγραμματιστεί συναντήσεις με τους τοπικούς φορείς σε κρίσιμα υπουργεία εν ώψη της τουριστικής περίοδου, της επερχόμενης τουριστικής που ήδη για μας έχει ξεκινήσει, ώστε να βάλουμε κάποια θέματα τα οποία θεωρούμε ζωτικά. Ποια είναι αυτά? Αν θέλετε, και το θέμα που είπατε της κρουαζιέρας, αλλά και γενικά πώς αντιμετωπίζεται η πολιτεία, πώς αντιμετωπίζονται οι μεγάλοι τουριστικοί προορισμοί, όπως είναι η Σαντορίνη και η Μύκονος, χωρίς να θέλω να εμβαθύνω περισσότερο σε αυτά, αλλά για κρίσιμα θέματα που μας αφορούν όλους. Εμείς τι θέλουμε? Θέλουμε να έχουμε μία ίση αντιμετώπιση και νομίζω ότι το θέμα του τέλους του 20άρικου, που ενδεχομένως εγώ προσωπικά να συμφωνώ, πρέπει να απαντηθεί ως προς της άνησης αντιμετώπισης. Δηλαδή, κάποιοι προορισμοί ευνοούνται όταν το τέλος είναι μηδαμινό ή είναι ελάχιστο. Είναι στα 5 ευρώ που σου πάρει. Έναντι αυτό. Άρα, της ίσης αντιμετώπισης το βάζω γενικά με μια σειρά υπουργεία. Δεύτερο θέμα. Για την φετινή χρονιά. Εγώ αισιοδοξώ και αισιοδοξούσα και στο πιο δύσκολο χρονικό προηγούμενο διάστημα, όπου ο πόλεμος έδειχνε να δημιουργεί μια θολούρα. Γιατί καταρχήν ξεκίνησε πολύ καλά η χρονιά, έγινε ό,τι έγινε αυτό στην Μέση Ανατολή, στον Περσικό κόλπο, με όλες τις συνέπειες που δεν επηρέασε μόνο τον τουρισμό, επηρέασε την καθημερινότητα όλου του πλανήτη. Ήταν μια κοσμογονία αυτό, ήταν κάτι εξαιρετικά απρόβλεπτο, όμως νομίζω ότι τα μηνύματα θα είναι καλά. Τώρα, επιμέρους. Ήδη τα δύο πλοία που είχαν εγκλωβιστεί της Σελέστια στον Περσικό κόλπο έχουν απεγκλωβιστεί, θα έρθουν στην Ανατολική Μεσόγειο. Επειδή ακούσαμε κάτι για τα καύσιμα και τις αεροπορικές εταιρείες, ότι υπάρχει επάρκεια για 6 εβδομάδες ακόμη, γι' αυτό το λέω, κύριε Κοφ. Δεν θα ήθελα να μπω σε θέματα και που δεν γνωρίζω και που ενδεχομένως να εξυπηρετούν άλλες σκοπιμότητες. Τώρα, εάν θέλετε να βάλουμε το θέμα της ενεργειακής επάρκειας στην Ήπειρό μας, εδώ θα ήταν καλό να πούμε, και εγώ ξέρετε, προσπαθώ να τα βάζω τα πράγματα ορθολογικά, λέγοντας αυτό που πιστεύω, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έπρεπε να έχει λειτουργήσει πολύ πιο σοφά στο θέμα της ενεργειακής της αυτονομίας, επάρκειας, και να μην σέρνεται πίσω από τις εξελίξεις. Είναι ένα άλλο θέμα και δεν θα ήθελα να μπω σε αυτήν την διαδικασία. Ωστόσο, στο ερώτημα που είπαμε, πιστεύω ότι η τουριστική χρονιά θα εξελιχθεί καλά. Υπάρχουν κάποια επιμέρους σημεία, όπως για τους επισκέπτες από την Ασία ή από την Αυστραλία, οι οποίοι είναι υποχρεωμένοι να περάσουν μέσα από την Αραβική Χερσόνησο και εκεί οι ενδιάμεσοι αεροπορικοί σταθμοί αυτή τη στιγμή δεν λειτουργούν ή υπολειτουργούν, αλλά νομίζω ότι έχουμε κερδίσει την εμπιστοσύνη τουλάχιστον των Ευρωπαίων και ήταν πολύ σημαντικό ότι μεταξύ των Ελλήνων τα νησιά μας, οι Κυκλάδες, τις ημέρες του Πάσχα κέρδισαν το στοίχημα και ήταν πρώτη τους επιλογή. Αυτό είναι πολύ σπουδαίο, σημαντικό. Μάλιστα. Δημήτρη. Κύριε Βουλευτά, ασφαλώς ξέρετε ότι
μιας και εκπροσωπείτε κύρια, πρώτα και κύρια τον πρωτογενή τομέα, και λόγω επιστήμης και λόγω της χρόνιας ενασχόλησής σας με τον πρωτογενή τομέα ως απλός αγρότης αλλά και ως εκπρόσωπος των αγροτών. Ξέρετε ότι ο πρωτογενής τομέας, γιατί μιλάμε όλο για τον τουρισμό, ωραία, έχουμε τα προβλήματά μας. Ο πρωτογενής τομέας προσπαθεί να έχει μια επάρκεια λιπασμάτων που κατά κύριο λόγο έρχονται από το ορμούς. Προσπαθεί να έχει μια επάρκεια φθηνών καυσίμων που κατά κύριο λόγο έρχονται από το ορμούς. Προσπαθεί να έχει μια χαμηλή τιμή σε ό,τι αφορά στη μεταφορά είτε λιπασμάτων είτε προϊόντων προς την υπηρετική Ελλάδα ή και αλλού. Για τον πρωτογενή τομέα, μπορεί για τον τουρισμό να είναι ένα πλήγμα που μπορεί να εξελιχθεί αλλιώς. Για τον πρωτογενή τομέα που είστε και ειδικός, τι βλέπετε? Έχετε απόλυτο δίκιο και το αντιλαμβάνεστε, κύριε Πράσο. Δύσκολα το αντιλαμβάνονται οι περισσότεροι γιατί δεν είναι σχετικοί με τον αγροτικό χώρο. Όντως, είναι έτσι ακριβώς όπως το βάζετε. Μια σειρά πρώτων υλών του πρωτογενούς τομέα, όπως είναι τα λιπάσματα και όχι μόνο, η θιάφη, στο σύνολό της κατά 100% έρχεται από την Περσία, το Ιράν. Δηλαδή τώρα θα κληθούμε να θιαφίσουμε και ενδεχομένως να δημιουργηθεί θέμα. Δεν το έχω παρακολουθήσει, δεν το έχω ψάξει, αλλά ήταν ένας προβληματισμός μου εδώ και πολύ καιρό. Άρα, εκτός στον τουρισμό έχετε απόλυτο δίκιο ότι θα υπάρχουν σημαντικές συνέπειες και στον πρωτογενή τομέα. Όμως, είναι το μόνο κομμάτι που έχει επηρεάσει αρνητικά τον πρωτογενή τομέα τις τελευταίες δεκαετίες. Όχι, Δυστυχώς. Δηλαδή, δεν θα ήθελα να επικεντρωθούμε. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Απόλυτο δίκιο, έτσι όπως το λέτε. Όμως, ο πρωτογενής τομέας αντιμετωπίζει εδώ και δεκαετίες σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, πολύ δε περισσότερο στη χώρα μας, ένα υπαρξιακό πρόβλημα και το δυστύχημα είναι ότι δεν φαίνονται ορατές λύσεις. Ναι, και αυτό το λέω έχοντας την εμπειρία ενός ανθρώπου που ανθρώθηκε στον... Αυτό ήθελα να πω, ότι ποντάρατε ως Ένωση Συνεταιρισμών, ποντάρατε στην αναγνωρισιμότητα, στην πιστοποίηση και στο brand name, θα λέγαμε, των προϊόντων. Δηλαδή, εξασφαλίσαμε ΟΠΑΠ, εξασφαλίσαμε ΠΟΠ, ΦΑΒΑ, το ματάκι κτλ. Που σημαίνει ότι είναι αναγνωρίσιμα. Και έρχεται και μια Μερκοσούρ, η οποία εξαιρεί κάποια προϊόντα, και έρχεται και αυτή η κρίση στους ορμούς, η οποία αυξάνει λιπάσματα, θιάφη και οτιδήποτε άλλο, αυξάνει και τα μεταφορικά. Και αναρωτιέμαι, ο αγρότης που δεν έχει rooms to let, πώς θα επιβιώσει? Και αν το έχετε θέσει και αν σκοπεύετε να το θέσετε στα κυβερνητικά επιτελεία, γιατί σε ό,τι αφορά τον πρωτογενή τομέα, το ξέρετε, σας δυσαρεστεί, αλλά ο ΠΚΠ είναι το όνομα. Λοιπόν, που κυριαρχεί σε αυτό το τομέα. Με φέρνετε αρκετές δεκαετίες πριν, όταν ήμουν στην ηλικία του μικρότερου γιού μου, όταν ήμουν ήδη φοιτητής στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο, όπου έφτασα στην Ένωση Συνεταιρισμών. Μάλιστα, εκείνο το διάστημα ακόμα η οικογένεια έμενε στον Πειραιά, δεν είχαμε μετακομίσει. Εγώ ήμουν ο πρώτος από την οικογένεια που μετακόμισε μετά από 26 χρόνια οριστικά στο νησί, όπου εμφανίστηκα στην Ένωση Συνεταιρισμών για να κάνω την πρακτική μου. Και μάλιστα δεν έκανα μόνο μια χρονιά, αγαπήθηκα σχεδόν όλα τα καλοκαίρια απασχολούμουν ως φοιτητής. Και εδώ θέλω να σταθώ στην παρουσία τότε στο τιμόνι της Ένωσης του Μακάριου του Σκοπελίτη, ο οποίος ήταν μια φωτισμένη προσωπικότητα, με τον οποίο τέριαξε η χημεία μας. Εγώ νεαρός ενθουσιώδης, ο Μακάριος δεν ήταν του πρωτογενή τομέα, αλλά ήταν οραματιστής και είχαμε ένα όραμα, χτίσαμε ένα κοινό όραμα. Να αναδείξουμε τα τοπικά μας προϊόντα, να τα θεσμοθετήσουμε, να τα κάνουμε επώνυμα και αναγνωρίσιμα, να ανοίξουμε τις αγορές, να φτιάξουμε μια οργάνωση η οποία θα είναι πρώτα απ' όλα η καθαρή και ισχυρά αυτοδύναμη, οικονομικά αυτοδύναμη, γιατί μόνο έτσι μπορείς να κερδίσεις το στοίχημα.
οι βάσεις της όποιας επιτυχίας ξεκινάνε από αυτά τα χρόνια και εκεί εδώ βλέπετε ότι θέλει και μια καλή χημεία μεταξύ προϊσταμένης αρχής και προσωπικού που είναι από κάτω. Δυστυχώς, 40 χρόνια τώρα στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης δεν υπάρχει όραμα για τον πρωτογενή τομέα. Μείναν στην άκρη οι γεωτεχνικοί, μείναν στην άκρη οι γεωπόνοι, μείναν οι κτηνίατροι, μείναν οι δασολόγοι και αντί να δουλέψουμε επί το πεδίο, ενισχύσαμε την γραφειοκρατία. Γι' αυτό φτάσαμε σε αυτά τα αδιέξοδα. Γιατί δεν κάναμε παρεμβάσεις στο σύστημα παραγωγής, δεν κάναμε ουσιαστικά, δεν κάναμε παρεμβάσεις στο σύστημα ελέγχων. Στο σύστημα ελέγχων παρασταθήκαμε σε μια ατέρμονη, θα έλεγα, γραφειοκρατία τύπου ΟΠΚΕΠ, όπου ανοίξανε παράθυρα, να μην τα χαρακτηρίσω. Δεν κάναμε παρεμβάσεις στο σύστημα των κινήτρων. Και τα κίνητρα δεν πρέπει να είναι όποτε έρθουν. Το έδειξε τώρα η κρίση με τις ζωονόσους. Ότι τα κίνητρα, όταν καλείσαι να σφαγιάσεις έναν πληθυσμό, για να του δώσεις το κίνητρο του κτηνοτρόφου, θα πρέπει να πάρει και άμεσα την επιδότησή του, γιατί αυτός ή θα πεινάσει ή θα εγκαταλείψει. Είναι πολύ μεγάλο το θέμα του πρωτογενή τομέα και αυτό είναι που με ανησυχεί, και δεν είναι το τωρινό, όπως ο ΠΚΠ. Σαφώς δεν είναι. Ξέρετε γιατί γίνεται τώρα? Γιατί το 2020 ξεκίνησε η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία και έπιασε αμέσως δουλειά και πολύ καλά έκανε. Πριν δεν υπήρχε. Μόλις αναλάβανε, πιάσαν δουλειά και πολύ καλά έκαναν. Και για να ξεκαθαρίσω και τη θέση μου, συμφωνώ απόλυτα και έχω εμπιστοσύνη και στην ελληνική δικαιοσύνη και στην ευρωπαϊκή. Βέβαια, θα πρέπει να προσεχτούν κάποια πράγματα. Δύο πράγματα που έχουν πέσει στην αντίληψή μου. Κάποιες διαρροές που γίνονται, όπου ενδεχομένως να κρύβουν τις σκοπιμότητες, και για μένα είναι ένα πολύ μεγάλο ερωτηματικό και δεν επιτρέπονται. Και δεύτερο, εάν επειδή υπάρχει και μια τοξικότητα στο πολιτικό κλίμα της Ελλάδος, γιατί τι γίνεται? Δεν έχουμε αξιόπιστη αντιπολίτευση. Δεν υπάρχει σε κανένα κόμμα αυτή τη στιγμή αξιόπιστη αντιπολίτευση. Όμως όλα αυτά τα μικρά κόμματα, και για λόγους αδράνειας να τους πω, έλλειψη εμπιστοσύνης τους, που επενδύουν? Στην τοξικότητα. Και γι' αυτό, αυτή η τοξικότητα τι είναι? Δηλητηριάζει την καθημερινότητα του Έλληνα πολίτη προς τους θεσμούς και στις αρχές. Θα έρθουν λοιπόν, κύριε Καφούρο, συγγνώμη Τατιάνα, θα έρθουν όμως, κύριε Καφούρο, γιατί το πήγατε το θέμα και δεν ήθελα να το βάλω έτσι. Θα έρθουν όμως στη Βουλή μερικές δεκάδες ή τέλος πάντων μια-δυο δεκάδες ή μια δεκάδα αιτήματα από την κυρία Κοβέση και την κυρία Παπανδρέου, οι οποίες ως έχουν υποχρέωση, όποτε ακούγεται το όνομα ενός πολιτικού, το διαβιβάζει στη Βουλή και η Βουλή αποφασίζει αν θα άρω ή όχι την ασυλία ενός βουλευτή για να δικαστεί ως κοινός θνητός ή να περάσει από προανακριτική ή εξεταστική επιτροπή. Εσείς τι θα συνεκτιμήσετε όταν θα πείτε ναι ή όχι? Από τη στιγμή, ξεκάθαρα, δεν έχω κανένα άγχος, καμιά αμφιβολία. Εγώ αύριο 11 η ώρα, 11 ή 12 η ώρα είναι, θα είμαι στην Βουλή για να ψηφίσω για τις άρσεις ασυλίας. Από τη στιγμή που υπάρχει, καταρχάς πιστεύω ότι στο σύνολό τους ότι δεν βαρύνονται με κανένα ποινικό ή οτιδήποτε άλλο αδίκημα οι συνάδελφοί μου. Όμως, αυτό δεν είναι αν θα το κρίνει ο Καφούρος, αυτό θα το κρίνει η δικαιοσύνη. Σαφώς και θα λειτουργήσω όπως λειτουργούμε μέχρι τώρα. Όταν ερχόταν οποιαδήποτε δικογραφία στη Βουλή για συναδέλφους, όλοι πηγαίνουν στα δικαστήρια. Κύριε Καφουρό. Και αύριο λοιπόν η δική μου η ψήφος είναι να διερευνηθεί, δεν θα πάει στο δικαστήριο, θα διερευνηθεί περαιτέρω από την δικαιοσύνη και η δικαιοσύνη θα κρίνει εάν υπάρχει υπόνοια ή πρόβλημα για να πάει στην δικαιοσύνη. Κύριε Καφουρό, είμαστε σε πολύ προήμο. Σαφώς και η θέση μου είναι ξεκάθαρη. Έτσι. Τώρα, για το θέμα των συναδέλφων μου, εγώ, και εκεί είναι το δεύτερο ερώτημα, αγαπητέ Δημήτρη. Είπαμε οι διαρροές. Και το δεύτερο, από την ιστορία αυτό της Ευρωπαϊκής Εισαγγελέως, έχει βγει μόνο το κομμάτι, ή έχει αναδειχθεί μόνο το κομμάτι της πολιτικής, να μην το πω αυτό, και όχι των υπηρεσιακών παραγόντων, εκεί όπου στήθηκε και όλο το παιχνίδι.
Και νομίζουμε ότι είναι ένα πολιτικό σκάνδαλο. Η δική μου η άποψη, η γνώση, η εμπειρία είναι άλλη. Θεωρείτε δηλαδή ότι Είναι είναι άλλη. Τι θέλετε να σας πω ότι ο εκάστοτε υπουργός ήταν παραμονές με τον Γκρόταφο, με τον περίστροφο στον Γκρόταφο να υπογράψει καταστάσεις που του φέρναν οι υπηρεσιακοί παράγοντες, γιατί άλλος ή τέλειωνε η ημερομηνία, αν δεν πληρωνόντουσαν θα τρώγαμε τα πρόστιμα και ενδεχομένως θα είχαμε να αντιμετωπίσουμε και την μήνυ και τις διαδηλώσεις των αγροτών. Άρα, εδώ είναι ένα θέμα σοβαρό. Μην περιορίσουμε τις ευθύνες, δηλαδή στοχοποιήσουμε λόγω τοξικότητας και λόγω ενημερών τους πολιτικούς και τους πραγματικούς υπεύθυνους, τους αφήσουμε έξω από το κάδρο. Ναι, αλλά, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Αλλά, Μάρκο Καφούρο, αν 2-3 σερβιτόροι οι οποίοι εργάζονται στο τουριστικό κομμάτι της Ένωσης συνειδητά και με σκοπό το ίδιο όφελος και το ίδιο κέρδος δεν κόβουν αποδείξεις και κληθεί η Ένωση να απολογηθεί γι' αυτό, ο πρόεδρος έχει την πολιτική ευθύνη. Είναι έτσι? Συμφωνώ απόλυτα. Όμως και εδώ θέλω να κάνω μια πολύ μικρή διάκριση. Θα μπορεί στιγμία να υπάρξει αδράνεια, γιατί σε όλη την ευθύνη την έχει πάντοτε η διοίκηση. Έτσι. Εδώ είναι στιγμία να μην κοπεί μια απόδειξη, να γίνει ένα λάθος, να γίνει οτιδήποτε, και άλλο να έχει στηθεί μαγαζάκι μέσα σε ένα μαγαζί. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Και εδώ πολύ φοβάμαι ότι 30 χρόνια ή τουλάχιστον τα 20 χρόνια λειτουργίας του ΟΠΚΠ, όπου οι εμπλεκόμενοι δεν ήταν μόνο οι υπάλληλοι, ήταν και πολλοί απ' έξω. Ότι εκεί σκοπίμως, είτε αν θέλετε, είχαν ανοίξει παράθυρα για να υπάρχει, να το πω, όχι πολιτική, πελατειακή εξυπηρέτηση. Ανομία. Έτσι. Και όταν ψάχνουμε, εγώ είμαι και μια αρχής, σε ένα σκάνδαλο, κοιτάμε την πορεία του χρήματος. Ποιος τα πήγε και πώς μεταφέρθηκε. Μόνο τότε θα κάνουμε απόλυτη κάθαρση. Όταν παρακολουθήσουμε, εξετάσουμε, διερευνήσουμε την πορεία του χρήματος. Χάθηκε χρήμα. Πού πήγαν, σε ποιες τσέπες. Αυτή είναι τώρα η διαδικασία. Και πάρθηκαν ψήφοι. Πού πήγαν, σε ποιο πήγαν, γιατί πήγαν. Επειδή χρησιμοποίησατε Δημήτρη, κύριε Καφούρο, προσπαθώ να ρωτήσω κάτι το σύντομο. Όχι, θα σας ακούσω πάρα πολύ προσεκτικά. Θεωρείτε... Εξαγοράστηκαν ψήφοι, κύριε. Θεωρείτε ότι οι παρεμβάσεις στον ΟΠΚΠ έγιναν τώρα και δεν γινόντουσαν επί των προηγούμενων κυβερνήσεων? Εάν είναι λάθος να το πιστεύετε αυτό, και σας το λέω πολύ πολύ καλοπροαίρετα, όχι με την γνώση του βουλευτή, αλλά με την γνώση, έτσι. Και να σας πω και κάτι, όλες οι παρεμβάσεις δεν ήταν κατά ανάγκη και κακοπροαίρετες. Στον ΟΠΚΠ διαχρονικά υπήρχαν αγκυλώσεις, υπάρχει αυτό που λέμε η γραφειοκρατία, η οποία δεν παλεύεται. Γιατί στήθηκε ένας μηχανισμός, σας λέω, εδώ είναι το κρίσιμο σημείο, όχι επί το πεδίο, αλλά επί το γραφείο. Και το γραφειοκρατικό κομμάτι μπορεί να σου δημιουργούσε θέματα και για τον πιο καθαρό παραγωγό. Οι παρεμβάσεις δεν ήταν κατά ανάγκη για να εξυπηρετηθούν, να το πω απλά, οι απατεώνες, υπήρχαν και για δίκαια αιτήματα. Και εδώ είναι το θέμα, ποιος μπορεί να ξεχωρίσει το δίκαιο από το άδικο. Εντάξει, οι καταγγελίες είναι πολλές για το συγκεκριμένο θέμα. Νομίζω θέλει μόνο θεματική για το ΟΠΚΠ, κύριε Καφούρο. Λοιπόν, αυτό που θέλω να ρωτήσω, επειδή χρησιμοποιήσετε δύο λέξεις που είναι πολύ της μόδας τελευταία. Η μία είναι η τοξικότητα και η άλλη η αξιοπιστία. Θεωρείτε ότι η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη είναι αξιόπιστη? Και δεύτερον, όταν λέτε τοξικότητα, τι εννοείτε? Γιατί η τοξικότητα είναι και για εμάς τους Έλληνες πολίτες που πάμε στο σούπερ μάρκετ και βλέπουμε την ακρίβεια και γενικότερα υπάρχει μια αβεβαιότητα, όλα είναι ακριβά, τα καύσιμα, η ενέργεια, τα ενοίκια, όλα είναι πανάκριβα, το γνωρίζετε. Οπότε ποια είναι η τοξικότητα? Να πάμε για την ακρίβεια που είπατε. Η ακρίβεια δεν είναι τοξικότητα. Η ακρίβεια είναι ένα κακό που επιβαρύνει κάθε μέρα τον πολίτη στην καθημερινότητά του και του κάνει δύσκολη την ζωή. Δεν είναι τοξικότητα όμως, αγαπητή μου Τατιάνα, είναι να κάτσεις σήμερα να παρακολουθήσεις την Βουλή.
Εγώ θα σου πω να ανοίξεις ένα... Την παρακολουθώ. Ναι, εννοείται ότι παρακολουθώ. το παλεύεις, την αντέχεις. Δυστυχώς ξεφεύγει πολλές φορές από τη θεματολογία. Το παλεύετε. Εγώ δεν το παλεύω. Δηλαδή υπήρχε πρόσωπο, όχι τώρα, από τον πρώτο μήνα που μπήκα στην Βουλή και όταν είδα τι παίζεται, εγώ έφευγα πολύ διακριτικά. Δεν μπορούσα να παρακολουθήσω. Και η τοξικότητα αυτή, τι κάνει είπαμε, ότι αγγίζει, επηρεάζει, τραυματίζει την εμπιστοσύνη του πολίτη στους θεσμούς και στις αρχές. Αυτό είναι το πιο μεγάλο κακό που γίνεται αυτή τη στιγμή. Όταν σκάει το ένα σκάνδαλο μετά το άλλο, προφανώς και χάνεται η εμπιστοσύνη. Έτσι δεν είναι? Το θέμα είναι πώς θα βάζουμε. Να τα βάλουμε ένα-ένα. Γιατί κυριαρχούσε μέχρι πρόσφατα το σκάνδαλο των τεμπών. Δηλαδή αυτή η τραγωδία ήταν ελάσσονος σημασίας από άλλες τραγωδίες που συνέβησαν στο Μάτι, που συνέβησαν στη Μάνδρα, έτσι. Ή να σας το πω άλλο, πόσα σενάρια από υπεύθυνα στόματα εντός και εκτός Βουλής και παραθύρων μπήκαν, όπου στο τέλος αποδείχθηκαν ότι ήταν ψέματα. Να σας θυμίσω τα σενάρια για τα παράνομα καύσιμα. Γιατί πιστεύετε όμως ότι τράβηξε τόσο πολύ αυτή η ιστορία των τεμπών και δεν δόθηκε από την αρχή μια απάντηση? Γιατί στα τέμπη επένδυσαν και ανδρώθηκαν πολιτικά. Ήταν μια χρυσή ευκαιρία. Δυστυχώς, σε μια ανθρώπινη τραγωδία λειτουργήσε. Δεν βλέπετε ότι αυτή τη δίκη δεν θέλουν να την τελειώσουν? Αυτό είναι το έχετε σκεφτεί ο Έλληνας, ότι τα τέμπη δεν θέλουν να τελειώσει δικαστική, γιατί έτσι έχουν το οξυγόνο, φωνάζουν για οξυγόνο. Και αυτοί θέλουν να πηγαίνει σε μάκρος για να έχουν πολιτικό οξυγόνο, να υπάρχουν. Αυτό το έχετε σκεφτεί? Ότι δυναμητίζουν με κάθε τρόπο την διεξαγωγή της δίκης για να σέρνετε να έχουν πολιτικό οξυγόνο. Δεν είναι και απλό το ζήτημα. Τώρα χάθηκαν τόσες Να γυρίσουμε λίγο, επειδή δεν έχουμε καθόλου χρόνο. Κύριε Καφούρο, θέλω να μας δώσετε τη δική σας θέση. Υπάρχει ένα θέμα που ταλαιπωρεί τις Κυκλάδες τα τελευταία 24 ώρα και έχει να κάνει με την επικαιρότητα. Επειδή είπατε πριν κι εσείς ότι μείνατε μόνιμος κάτοικος, μεγαλώσετε την οικογένειά σας εδώ στην Σαντορίνη, γνωρίζετε πολύ καλά και από τα έδρανα του Δήμου, μιας και έχετε κάνει θητεία στο Δήμο Θήρας. Πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα της υποστελέχωσης? Τώρα έρχεται ένα νομοσχέδιο το οποίο δίνει μια εργατική ανασφάλεια. Φεύγει από το ΕΣΠΑ το κομμάτι των βρεφονιπιακών, των παιδικών σταθμών και γενικότερα των δημοτικών υπαλλήλων. Τι απαντάτε στις ανησυχίες των οικογενειών που ουσιαστικά εφάπτει την καθημερινότητά τους? Δεν το ξέρω αυτό με το ΕΣΠΑ που μου λέτε, θα το δω, δεν μπορώ να σας απαντήσω για κάτι. Γιατί ακολουθούν τις επόμενες ημέρες εδώ στις Κυκλάδες, έχουμε τουλάχιστον 7 δήμους που είναι στα προσεχώς νομοσχέδια. Κινητοποιήσεις, ναι. Το βλέπουμε, εδώ είμαστε, το βλέπουμε. Όμως έχει μείνει ένα αναπάντητο σκέλος του ερωτήματος της κυρίας Σαββίδου. Σχετικά με το αν είναι αξιόπιστη η κυβέρνησή μας. Ευχαριστώ κύριε Καφούρο που το απαντάτε, γιατί όλα θέλουμε να τα απαντάμε. Το λένε και οι ακροατές. Δεν θέλω να μείνουν αυτό. Όσο θα ενισχύουμε την διαφάνεια, όσο θα ενισχύουμε την λογοδοσία, όσο θα δείχνουμε εμείς πολιτική ωριμότητα, αλλά όλοι, και νομίζω ότι η κυβέρνηση, ειδικά ο πρόεδρος, το έχει δείξει στις κρίσιμες στιγμές. Και όσο θα παραμβαίνουμε στο θεσμικό πλαίσιο για ενίσχυση αυτών των αρχών, ναι, θα έχω εμπιστοσύνη. Ναι. Σας ευχαριστούμε κύριε Καφούρο. Λοιπόν, για πες μας, νομίζω ότι ο κύριος Καφούρος ήταν αρκετά δρυμής ο λόγος του σήμερα, μιας και τέτοια και το θέμα του ΟΠΕΚΕΠΕ και όλα είναι, κυρία Διελά, είναι αυτό που είπα και πριν στο Δημήτρη. Προτιμώ να σιωπώ πολλές φορές παρά να λέω πράγματα που δεν είναι χρήσιμα. Όμως επειδή έζησα τον κοινοβουλευτισμό, ζω τον κοινοβουλευτισμό και εγώ τι κάνω, το κάνω με πάθος, με πληγώνει αυτός ο θεσμός να μην στέκεται στο ύψος. Και εδώ τον πρόεδρο, τον νυν πρόεδρο της Βουλής, τον πατριώτη μας, τον Νικήτα τον Κακλαμάνη, ο οποίος έδειξε και αυτό το πρόσωπο το θετικό, ήταν ο άνθρωπος που προστάτευσε με την νομοθετική ρύθμιση που πήρε τον θεσμό σε έναν πολύ μεγάλο βαθμό. Θα είχαμε, αγαπητέ Δημήτρη, διολυστήσει σε τραγική, και επειδή εμείς είπαμε ποτέ ξανά δικτατορίες, ποτέ ξανά ολιγαρχικά καθεστώτα, επειδή είμαι βαθύτατα δημοκράτης, πρέπει να προστατεύουμε τους θεσμούς μας.
Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, αυτά για το μεσημέρι της Τρίτης. Ακούσατε τον βουλευτή Κυκλάδων, τον κύριο Μάρκο Καφούρο. Μένετε τώρα συντονισμένοι. Είχαμε χτες και Δημοτικό Συμβούλιο, θα ακολουθήσει σε επανάληψη. Τώρα για τον καιρό, Δημήτρη, φαντάζομαι εσύ είδες πώς κυμαίνεται. Ο καιρός και στους 22 βαθμούς Κελσίου θα φτάσει η θερμοκρασία. 4 μποφόρ δυτική άνεμη, όλα καλά. Ένας εμπειρογνώμονας όμως Γεωπόνος μας είπε ότι δεν θα είναι καλό το φεγγάρι, θα έχουμε κακοκαιρία. Δεν οπότε ήταν καλό το φεγγάρι. μην παίρνετε μεγάλο θάρρος μέχρι να εμφανιστεί ο Ναι, και Μάης. έχουμε και τον Ερμή Ανάδρομο. Εντάξει. Καλό μεσημέρι. Χαίρετε. Λοιπόν, μένετε συντονισμένοι γιατί αμέσως μετά ακολουθεί εκπομπή Telemarketing μέχρι τις 3 και αμέσως μετά σε επανάληψη στο Δημοτικό Συμβούλιο που τέθηκε χτες. Να είστε καλά, καλό μεσημέρι. Sando Wines, το μεγαλύτερο εινοποιείο του νησιού, χτισμένο πάνω στο φρύδι της καλντέρας. Οι εγκαταστάσεις της Sando περιλαμβάνουν το εινοποιείο, το εργοστάσιο επεξεργασίας για το ντοματάκι Pop Santorini και το κέντρο εινοτουρισμού. Το βαρυτικό εινοποιείο της Sando συγκαταλέγεται στις υπερσύγχρονες υποδομές στην Ελλάδα, ενώ το εργοστάσιο επεξεργασίας για το ντοματάκι Pop Santorini είναι το μοναδικό πλέον στο νησί. Το κέντρο εινοτουρισμού, με την εξαιρετική του τοποθεσία στο χωριό του Πύργου και τις εγκαταστάσεις φιλοξενίας, σας περιμένει για μια απολαυστική εινοποιητική γεύση. Το άρωμά της μεθυστικό, η γεύση της ξεχωριστή. Mastic D'Artemis, ένα μοναδικό προϊόν στον κόσμο με πιστοποιημένη μικρή παραγωγή σε αριθμημένα μπουκάλια και ιστορία 117 χρόνων. Χωνευτικό, σπάνιο, πολύτιμο. Το μόνο με 100% απόσταγμα φυσικής μαστίχας χείου που δεν συγκρίνεται και δεν αντιγράφεται. Mastic D'Artemis, θεϊκό νέκταρ της φύσης που σερβίρεται πάντα παγωμένο οποιαδήποτε στιγμή. Με την υπογραφή του Βλάση Φιλιππόπουλου. Ούζο D'Artemis Black. 100% η καρδιά του αποστάγματος από τη δεύτερη απόσταξη. Οι άριστες πρώτες ύλες και η μυστική συνταγή το κάνουν μοναδικό. Απολαύστε το μαύρο ούζο με πιστοποιημένη ποσότητα αριθμημένων φιαλών. Ούζο D'Artemis Black. Διπλή απόσταξη για διπλή απόλαυση. Έτσι είναι το καθαρό ούζο. Με την υπογραφή του Βλάση Φιλιππόπουλου. Είναι Σαντορινιά. Είναι αυθεντική παραδοσιακή και μας προσφέρει τα πιο γευστικά πιάτα του νησιού. Ταβέρνα Σαντορινιά στην Καλντέρα. Με θέα το ηλιοβασίλεμα, απολαύστε σαντορινιά και κυκλαδίτικη κουζίνα μόνο με τοπικά προϊόντα και αγανά φρέσκα υλικά. Σε ένα φιλόξενο περιβάλλον με φιλική εξυπηρέτηση και με live ελληνικές βραδιές μετά τις 8. Ταβέρνα Σαντορινιά στην Καλντέρα Φυρών. Τηλέφωνο κρατήσεων 22860 22077. Ταβέρνα Σαντορινιά. Βγαλμένη από την παράδοση.